Διαφανίζει το φόρεμα. Ακατάστατο με το ζωνάκι. Ένα συντηρητικό ζακετάκι και ένα φιονκάκι από πάνω. Αυτές οι κάλτσες να σταματάνε ακριβώς κάτω από το γόνατό σου, που έχεις πάρα πολύ ωραία γόνατα που τα κάνουν να φαίνεται πάρα πολύ περίεργα, με κάτι γοβίτσες συντηρητικές και ένα τσαντάκι τύπου ίσπραξη. Ήθελα να δείξω ότι υπάρχει φαντασία στην εξουσία. Δεν υπάρχει φαντασία και καμία εξουσία σε αυτό. Είναι ένα συντηρητικό look που θέλει να φαίνεται χαριτωμένο. Αυτό είναι, τίποτε άλλο. Δεν είναι πρόταση κάλτσα με την παγέτα. Όχι έτσι όπως τα έχεις βάλει. Δεν είναι όμως. Όχι, είναι ένα φόρεμα που το έχεις καταπιέσει για να το κάνεις φούστα. Κάνει περίεργους όγκους και λάμψεις έτσι όπως κάνει. Ούτε πολύ κοντό είναι, ούτε μακρύ είναι. Θα κοντίνει αμέσως. Μα τι να κοντίνει. Περίμενα να το δεις. Ωραία. Περίμενα να το δεις να κοντένει. Κατέβασε και τις κάλτσες κάτω. Κατέβασε τις τελείως. Τώρα δεν μπορώ να Μπορείς. Κορίτσια, συγγνώμη. Ωραία, μάνα θέα. Έλα, Αντρέ. Κάντο ρε παιδί. Έλα καλέ τώρα κι εσύ. Τελείως. Κάτσε κάτω, βρε παιδί. Κάτσε κάτω να το κάνεις. Κάτσε κάτω να το κάνεις. Ντρέπεσαι εμάς και γυρνάς από εκεί στους ξένους. Ναι, το κάνει. Κοίτα, άμα κάνεις έτσι, πολλοί Τέλος θα πάντων. μαζευτούν. Έλα παιδάκι μου, ένα δευτερόλεπτο. Ωραίο αυτό, τέλειο. Ωραία. Μιλάμε για κωμωδία, Εντάξει, καμία σχέση, έτσι. Πάρα πολύ ωραίο Μα είναι. το έκανα για στυλ, ρε παιδιά. Ποιο στυλ, Να βάλουμε παιδάκι τη μου? γιαγιά στην κάλτσα.